Έλα, Twilight, θα τα καταφέρεις. Λοιπόν, ξεκινάω. Τα κατάφερες. Αυξητικά μαγικά, νούμερο 25. 25 διαφορετικά κόλπα και συνεχίζεται. Νομίζω ότι είναι το καλύτερο κόλπο μέχρι στιγμής. Γεια σου, Rarity. Τι είναι αυτό? Τίποτα. Είναι το φανταστικό μου μουστάκι. Συγγνώμη, Γόη. Όσο όμορφος και να είσαι με το μουστάκι, ήταν μόνο για εξάσκηση και πρέπει να φύγει. Περίμενε. Να πάρει. My little pony, my little pony. My little pony. Αναρωτιόμουν τι είναι η φιλία. My little pony. Να μου δείξετε όλες τη δική σας μαγεία. Περιπέτεια και χαρά. Τρυφερή καρδιά, δυνατά χτυπά. Καλοσύνη, άντα να σκορπάς. Σε κόσμους μαγικούς θα πας και εσύ. My little pony. Μόνο εσείς είστε φίλοι της γης. 25 Twilight, 25 διαφορετικά κόλπα και συνεχίζεται. Νόμιζα ότι οι μονόκεροι έκαναν λίγα μαγικά, ανάλογα με τα ιδιαίτερα ταλέντα τους. Έτσι είναι. Για τα πόνι που έχουν ταλέντο στη μαγειρική, το τραγούδι ή τα μαθηματικά. Και αν το ταλέντο ενός μονόκερου είναι τα μαγικά. Όπως εσύ, Twilight, ξέρεις πολλά μαγικά. Έλα, Spike, σταμάτα. Σίγουρα θα υπάρχουν πολλά πόνι εδώ στο Ponyville που ξέρουν τόσα μαγικά ως εγώ. Τι λες τώρα? Δεν θα υπάρχει άλλος μονόκερος σε όλη την Εκουέστρια με τις ικανότητες σου. Κάντε στην άκρη να περάσουμε! Σνιψ, σνιψ, τι συμβαίνει? Τι, δεν το έμαθες? Ήρθε καινούριος μονόκερος στην πόλη! Ναι, λένε ότι έχει πιο πολλές μαγικές δυνάμεις από όλους τους μονόκερους. Αλήθεια? Μπα, αποκλείεται. Αυτή τη τιμή την έχει Twilight. Πού είναι αυτός ο μονόκερος? Είναι στην κεντρική πλατεία! Πάμε! Ναι, πάμε! Για ελάτε! Ελάτε να δείτε τα απίστευτα μαγικά της σπουδαίας και πανίσχυρης Τρίξι! Θα μείνετε άφωνοι βλέποντας τη σπουδαία και πανίσχυρη Τρίξι να κάνει τα πιο θεαματικά μαγικά κόλπα που έχετε δει ποτέ με τα μάτια σας. Κοιτάξτε εδώ. Μα τι καύχημα. Κανένα πόνι δεν κάνει μαγικά σαν την Twilight. Γεια σου, Rarity. Εγώ, μουστάκι. Τι το κακό έχει το να είσαι ταλαντούχος? Τίποτα απολύτως. Μόνο που γυρνάει και καφιέται σαν κοριτσάκι με νέες κορδέλες στα μαλλιά. Απλά και μόνο επειδή μπορεί και κάνει πολλά μαγικά, δεν είναι καλύτερη από εμάς τους υπόλοιπους. Ειδικά μιας και εδώ εγώ είμαι καλύτερη. Ναι, σιγά τα μαγικά. Λοιπόν, φαίνεται πως έχουμε νέους στο κοινό. Ποιος είναι τόσο άσχετος που θα προκαλέσει τη μαγική ικανότητα της μεγάλης και δυνατής Τρίξι? Δεν ξέρουν ότι βρίσκονται μπροστά στο πιο μαγικό μονόκερο όλης της Εκουέστρια. Μα ποια νομίζει ότι είναι? Ναι, αφού όλοι ξέρουμε ότι η Twilight είναι... Spike! Τι έγινε? Είδες πως αντέδρασαν στην Τρίξι? Δεν θέλω να με περάσουν για καυχισιάρα. Λοιπόν, μεγάλη και δυνατή Τρίξι, τι σε κάνει να πιστεύεις ότι είσαι τόσο υπέροχη? Μα μόνο η μεγάλη και δυνατή Τρίξι έχει τη μαγεία να νικήσει την τρομερή Ούρσα Μέιτζορ. Κοίτα εκεί! Όταν η ελπίδα χάθηκε, τα πόνι του Χόφινγκτον δεν είχαν πού να στραφούν. Αλλά η μεγάλη και δυνατή Τρίξι ήρθε και με την υπέροχη μαγεία της νίκησε την Ούρσα Μέιτζορ και την έστειλε πίσω στη σπηλιά της, βαθιά στο δάσος Everfree. Τέλειο! Έτσι μάλιστα! Η Τρίξι είναι όντως η πιο ταλαντούχα, πιο μαγική, πιο υπέροχη μονόκερο στο Ponyville. Όχι! Σε όλη την Εκουέστρια! Πώς το ξέρεις? Δεν το είδες? Και εξάλλου η Twilight...
Πολύ σωστά, ενθουσιώδεις θαυμαστές μου. Η Τρίξη είναι σίγουρα η καλύτερη στο Πόνιβιλ. Δεν πιστεύετε τη μεγάλη και δυνατή Τρίξη? Τότε σας προκαλώ, πόνι του Πόνιβιλ. Ό,τι κάνετε, εγώ το κάνω καλύτερα. Λοιπόν, κανείς? Ή μήπως η Τρίξη είναι όντως το καλύτερο πόνι που έχει υπάρξει ποτέ? Σε παρακαλώ, είναι ανυπόφορη. Πρέπει να της δείξεις, απλά πρέπει. Δεν πρόκειται να κάνω μαγικά τώρα, Σπάικ. Ειδικά μιας και... Για να δούμε. Εσύ? Λοιπόν, μπορείς να κάνεις κάτι που η μεγάλη και δυνατή Τρίξη δεν μπορεί να κάνει? Εγώ... Λοιπόν, αχιρένια. Φτάνει! Δεν το αντέχω άλλο αυτό. Δείξε της, AJ. Κάνουν οι δυνάμεις σου αυτό. Τώρα. Ναι, ατάλλαντη. Δείτε και θαμποθείτε από τη μαγεία της Τρίξη. Και πάλι η μεγάλη και δυνατή Τρίξη νίκησε. Δεν χρειάζεται, ξέρεις, να καφιέσαι τόσο πολύ. Αυτό το κάνω εγώ. Και Dash χωρίς λόγο. Όταν η Τρίξη τελειώσει με σένα, θα σε λένε απλά χαμένη. Νομίζω πως ανακατεύομαι. Φαίνεται πως κάθε λογικό πόνι θα το ξανασκεφτόταν πριν τα βάλει με τη μεγάλη Τρίξη. Χρειαζόμαστε έναν μονόκερο να την προκαλέσει. Κάποιον που να κάνει μαγικά. Ναι, κάποιον που θα της δείξει ποιος κάνει κουμάντο. Έναν αληθινό μονόκερο να τελειώσει. Αρκετά όλοι σας. Το κατάλαβα. Αλλά η Rarity δεν κάνει τέτοιες ανοησίες. Η Rainbow Dash και η Applejack μπορεί να το έκαναν, αλλά η Rarity ασχολείται με την ομορφιά και τη χάρη. Τι συμβαίνει? Φοβάσαι ότι θα σου χαλάσει καμιά τρίχα από αυτή τη φωλιά που αποκαλείς χέτη? Θα το δούμε. Μπορεί να νομίζεις ότι είσαι σκληρή με τις δυνάμεις σου, αλλά μαγεία δεν είναι μόνο οι βάρβαροι τρόποι σου. Ένας μονόκερος δεν αρκεί να έχει μόνο μύες. Ένας μονόκερος πρέπει να έχει και στυλ. Για να είσαι μονόκερος πρέπει να έχεις χάρη και ομορφιά. Η Rarity δεν θα αφήσει την Τρίξη να την νικήσει. Είναι δυνατή, είναι όμορφη, είναι... Γρήγορα, έναν καθρέφτη! Φέρτε μου έναν καθρέφτη! Μα τι έκανε στα μαλλιά μου? Ξέρω ότι έκανε κάτι φρικτό στα μαλλιά μου! Τίποτα. Είναι καλά! Είναι τέλεια. Είναι πράσινα. Τι? Όχι! Πράσινα μαλλιά! Όχι πράσινα μαλλιά! Απέσιο χρώμα, απέσιο! Όχι! Απαράδεκτη. Λοιπόν, Twilight, μόνο εσύ έμεινες. Δείξε της τι μπορείς να κάνεις. Μα τι εννοείς? Δεν είμαι ξεχωριστή. Ναι, είσαι. Είσαι καλύτερη της. Δεν είμαι καλύτερη από κανέναν. Είσαι καλύτερη από τη μεγάλη και δυνατή Τρίξη? Πιστεύεις ότι έχεις περισσότερο μαγικό ταλέντο? Έλα λοιπόν, δείξε στην Τρίξη τι κάνεις. Δείξ' το σε όλους. Ποια, εγώ? Εγώ είμαι μια απλή πολίτης του Πόνιβιλ. Δεν έχω δυνατή μαγεία. Και μόλις θυμήθηκα πως έχω μια δουλίτσα να κάνω για σας. Twilight.
Και πάλι η μεγάλη και δυνατή Τρίξη αποδείχτηκε η πιο υπέροχη μονόκερο στην Εκουέστρια. Μα το αμφισβήτησε κανείς? Ορίστε το smoothie βρώμης που ζήτησες. Με έξτρα άχυρο όπως σου αρέσει. Άχυρο. Ναι. Πες μας μια ιστορία μεγάλη και δυνατή, Τρίξη. Ναι, πες μας για τότε που νίκησες στην Ούρσα Μέιτζορ. Η Τρίξη είναι εξαντλημένη από τα κόλπα της παράστασης. Πέρα από όσο φαντάζεστε. Εξαφανιστείτε ως το πρωί. Φυσικά μεγάλη και δυνατή Τρίξη. Τι πεις εσύ, είμαστε στη διάθεσή σου. Τι κάνετε εσείς οι δύο? Απλώς φέραμε στη Μη και Δέλτα Τι. Παιδιά? Στη μεγάλη και δυνατή Τρίξη. Απλά της φέραμε ένα σμούθι. Πώς χάψατε τα κόλπα της? Είναι απλά μια καυσισιάρα. Αντίθετα, η Twilight... Η μεγάλη και δυνατή Τρίξη νίκησε την Ούρσα Μέιτζορ. Μπορεί να το πει αυτό η Twilight. Αλήθεια? Και εσείς ήσασταν εκεί? Όχι, Μα τίποτα. Η απόδειξη είναι σκέτη πουτίνγκα. Μ' αρέσει η πουτίνγκα. Κοίτα, αν δεν έρθει η Ούρσα Μέιτζορ εδώ για να την νικήσει η Τρίξη, δεν πιστεύω τίποτα από ό,τι λέει κι ούτε εσείς θα έπρεπε να το κάνετε αυτό. Η Ούρσα να έρθει εδώ. Σνέιλ, σκέφτεσαι αυτό που σκέφτομαι. Γιατί λέμε για ψιλοπίδημα ενώ δεν έχουμε ψήλους, μου λέτε? Ναι, έλα τώρα. Twilight, μπορείς να αφήσεις το βιβλίο και να μ' ακούσεις? Δεν είδες ότι δεν τους άρεσαν τα καυχήματα της Τρίξης, Spike? Αν βγω και επιδείξω τη μαγεία μου, κινδυνεύω να τις χάσω από φίλες. Δεν είναι το ίδιο, Twilight. Θα χρησιμοποιήσεις τη μαγεία σου για να τις υπερασπιστείς. Όχι, Spike, είναι ακριβώς το ίδιο. Έλα, Twilight, οποιοδήποτε κόλπο, ως και το πιο μικρό, αρκεί να μπει στο μάτι της Τρίξη. Δεν θέλω να γίνω καυχισιάρα σαν την Τρίξη. Μα είσαι η καλύτερη. Σε παρακαλώ, Spike, είπα όχι. Αν έτσι θέλεις να γίνει, εντάξει. Πώς θα βρούμε μια Ούρσα Μέιτζορ όταν δεν βλέπω ούτε τη μουσούδα μου σε αυτό το σκοτάδι? Περίμενε! Καλύτερα έτσι. Παιδιά, πού πηγαίνετε? Δεν μπορώ να μιλήσω. Μεγάλο πρόβλημα. Ναι, την Ούρσα Μέιτζορ δηλαδή. Τρίξη! Twilight! Τρίξη! Πρέπει να βοηθήσεις! Τρίξη! Έλα έξω! Αν θυμάμαι καλά, σας είπα ότι δεν θέλω να με ενοχλήσετε. Ναι, αλλά έχουμε ένα προβληματάκι. Βασικά, είναι μεγάλο. Τι είναι τόσο σημαντικό που δεν μπορείτε να περιμένετε ως το πρωί? Twilight, πρέπει να έρθεις γρήγορα. Το είπα ήδη, Spike. Δεν θέλω να κάνω επίδειξη στην Τρίξη. Όχι, δεν καταλαβαίνεις, είναι... Είναι αυτό που νομίζω? Μάλλον. Μεγάλη και δυνατή Τρίξη, πρέπει να νικήσεις την Ούρσα. Ναι, να την νικήσεις. Για να το δούμε. Δυσκολεύτηκαμε πολύ να τη φέρουμε εδώ. Περίμενε, εσείς τη φέρατε εδώ. Έχετε χάσει το μικρό σας πονιμιαλουδάκι? Μα είσαι η μεγάλη και δυνατή Τρίξη. Να θυμάσαι ότι νίκησες την Ούρσα Μέιτζορ.
Κάνε πίσω! Παιχνιδάκι. Έλα, Τρίξη. Σταμάτα τις ανοησίες και νίκησέ την. Αχ, αυτό ήταν αποτυχία. Ναι. Έλα τώρα, που είναι οι ωραίες εκρήξεις και ο καπνός και ό,τι έκανες νωρίτερα, ξέρεις εσύ. Μα τι συμβαίνει? Φέραμε την Ούρσα στην πόλη. Τι κάνατε? Μην ανησυχείς, η μεγάλη και δυνατή Τρίξη θα την νικήσει. Μα δεν μπορώ. Δεν μπορώ, ποτέ δεν μπορούσα. Κανένας δεν μπορεί να νικήσει την Ούρσα Μέιτζορ. Σκέφτηκα την ιστορία για να φανώ καλύτερη. Τι σκέφτηκες? Ωραία χρήση του νούμερο 16. Καινούριο αυτό. Σου ξέραμε ότι είχες ικανότητες, αλλά όχι και τόσες πολλές. Συγγνώμη. Σας παρακαλώ, μην με μισήσετε. Να σε μισήσουμε. Μα τι είναι αυτά που λες, καλή μου? Να, ξέρω πόσο μισήσατε τα καυχήματα της Τρίξη με τα μαγικά κόλπα και νόμιζα... Όπα! Η μαγεία δεν έχει καμία σχέση. Η Τρίξη είναι απλά καυχησιάρα. Καθόλου ευχάριστη. Όλο λόγια, καμία ουσία. Άρα δεν σας ενοχλούν τα μαγικά μου? Η μαγεία είναι κομμάτι του εαυτού σου, γλυκιά μου. Και μας αρέσεις. Είμαστε περήφανες να έχουμε μια ταλαντούχα και δυνατή μονόκερο για φίλη μας. Και αφού έστειλες την Ούρσα σπίτι της, είμαστε ακόμα πιο περήφανες. Αλήθεια? Ο Twilight, πώς ήξερες τι να κάνεις με την Ούρσα Μέιτζορ? Αυτό έκανα όταν ήρθες να με βρεις. Μου κίνησαν το ενδιαφέρον τα καυχήματα της Τρίξη και θέλω να διαβάσω γι' αυτά. Άρα είναι δυνατό να νικήσεις την Ούρσα Μέιτζορ ολομόναχη? Δεν ήταν Ούρσα Μέιτζορ, ήταν μωρό. Ένα Ούρσα Μάινορ. Αυτό ήταν απλώς ένα μωρό? Και δεν ήταν θυμωμένο, ήταν απλά εκνευρισμένο επειδή κάποιος το ξύπνησε. Λοιπόν, αν αυτό ήταν η Ούρσα Μάινορ, τότε πώς είναι η Ούρσα Μέιτζορ? Δεν θέλεις να ξέρεις. Μπορεί να νίκησες ένα Ούρσα Μάινορ, αλλά δεν θα έχεις ποτέ την υπέροχη εκθαμβωτική ικανότητα της μεγάλης και δυνατής Τρίξη. Για περίμενε! Άφησέ την. Ίσως κάποια μέρα πάρει το μάθημά της.
Τώρα, εσείς οι δύο. Συγγνώμη που ξυπνήσαμε το Ούρσα Μάινορ. Θέλαμε απλά λίγη υπέροχη μαγεία. Ναι, και ο τρόπος που νίκησες το Ούρσα Μάινορ ήταν υπέροχος. Αξίζουμε όποια τιμωρία κι αν μας δώσεις. Αρχικά μπορείτε να καθαρίσετε αυτό το χάλι. Και εσύ τι λες, Spike? Να τους δώσω το νούμερο 25? Ω, το 25. Ναι, και νομίζω πως τα αξίζω κι εγώ. Νομίζω πως έχεις δίκιο. Αγαπητή πριγκίπισσα Σελέστια, πήρα ένα πολύτιμο μάθημα για τη φιλία. Φοβόμουν τόσο μη με θεωρήσουν καυχησιάρα που έκρυβα ένα κομμάτι του εαυτού μου. Οι φίλες μου με βοήθησαν να καταλάβω ότι δεν πειράζει να είσαι περήφανος για τα ταλέντα σου και μερικές φορές πρέπει να τα επιδεικνύεις, ειδικά αν υπερασπίζεσαι τους φίλους σου. Λοιπόν, παραδέχεσαι ότι είσαι η πιο ταλαντούχα μονόκερος στο Πόνιβιλ. Ναι, αλλά δεν είναι για να καυχέμαι. Λοιπόν, πώς πήγε με τη Rarity? Δεν της άρεσε το μουστάκι. Ξέρεις, Spike, το μουστάκι δεν έχει να κάνει με το ποιος πραγματικά είσαι. Ίσως να δοκιμάσεις να είσαι ο εαυτός σου. Ή ίσως το μουστάκι να μην ήταν αρκετό. Ίσως αν είσαι μουστάκι και μουσί. Όχι πάλι. Εντάξει, φαντάσουμε με ένα ωραίο μουσι τύπου Φουμαντζού. Ίσως ένα μουσάκι. Όχι, φαβορίτες.